Είχε έρθει η ώρα για το τελικό μας κόλλημα της λαβής. Προτού φτάσουμε εκεί, πρέπει να κάνουμε σωστή προετοιμασία. Όπως είπα και όταν καλουπώναμε το μπλοκ μας, η εποξική δουλεύει όσο καλά έχουμε προετοιμαστεί. Οπότε, πρώτο βήμα είναι να καθαρίσουμε όλες τις επιφάνειες με καθαρό ασετόν. Ιδανικά μην χρησιμοποιήσετε αυτό το ασετόν που έχουν για τα νύχια, διότι πολύ συχνά αυτό μέσα έχει έτσι σαν λάδια πρόσθετα, τα οποία για μας δεν είναι καλό. Όλη αυτή η μαυρίλα και ο μαρκαδόρος θα εμπόδιζε την εποξική να κολλήσει σωστά. Αρκετά απλή διαδικασία εδώ πέρα. Μπατορνέτες, ασετόν και καθαρίζουμε όλες τις επιφάνειες. Εδώ σε λίγο θα γίνει χαμός τώρα. Οπότε όσο ανακατεύω έτσι την εποξική λίγο θέλω να πω κάποια πράγματα. Δεν χρειαζόμαστε άπειρη εποξική διότι έχουμε καλουπώσει τη λαβή μας. Οπότε δεν υπάρχει και πολύ κενό εκεί μέσα, ως καθόλου. Ίσα ίσα ανακατεύω αρκετή για να έχω μια καλύτερη κάλυψη, μια full κάλυψη βασικά. Ένα άλλο πράγμα που θέλω να πω είναι σε σχέση με τον πύρο. Μπορώ είτε να βάλω τη λαβή και να τρυπήσω τώρα το νωρίχαλκο, ή μπορώ να το κολλήσω και να τρυπήσω μετά. Αν είναι να τρυπήσουμε προκαταβολικά, δεν χρειάζεται να βάλουμε τον ορύχαλκο. Ουσιαστικά μπορούμε απλά να αφήσουμε τη μεγάλη τρύπα, να βάλουμε κανονικά τον πύρο μας και να αφήσουμε την εποξική να το γεμίσει. Και τα δύο είναι ok τρόποι, δηλαδή είτε αφήσουμε την εποξική να γεμίσει τη μεγάλη τρύπα, είτε βάλουμε τον ορύχαλκο και τον τρυπήσουμε μετά. Θεωρώ ότι είναι λίγο πολύ το ίδιο πράγμα. Κλείνω τις τρύπες και σιγά σιγά τώρα βάζουμε λίγη κόλλα. Ιδανικά τη βάζω από τη μία πλευρά για να μην παγιδεύσει αέρα στον πάτο. Εντάξει, βέβαια αυτό είναι λίγο αναπόφευκτο. Τώρα έχω βάλει πάρα πολύ. Αλλά τι να κάνουμε. Την αφήνω λίγο να κατέβει και βάζω παντού στο τάγκ μου. Τώρα εδώ, επειδή είχα κάνει τη μεγαλύτερη τρύπα στο bolster, πέρα από ότι μου δίνει την άνεση να λιμάρω πιο εύκολα, μπορώ να το γεμίσω αυτό το μέρος με εποξική και δημιουργεί έτσι ένα ωραίο τείχομα, να το πω, εναντίον της υγρασίας και των εξωτερικών συνθήκων. Ωραία. Κρατάω κλειστές τις τρύπες. Τώρα εδώ δουλεύει λίγο σαν πιστόνι, δεν πάει πουθενά. Θα πρέπει να κάνω λίγο μπρος πίσω, θα πρέπει να ανοίξω τις τρύπες. Γενικά θα χρειαστεί λίγο ζόρι. Τώρα δεν με βλέπετε, αλλά έχω βγάλει το σφιχτήρα μου. Γιατί παρά ήταν σφιχτό για το χέρι και... Μια γρήγορη αλλαγή λοιπόν. Ξεκινάω το καθάρισμα με στεγνές πετσέτες και
Αφού πάρω τα χοντρά, μετά βάζω στις πετσέτες ασετών για να καθαρίσω πολύ καλά τα πάντα. Πιο πολύ με νοιάζει να καθαρίσω σημεία τα οποία μπορεί να δημιουργηθεί πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή είναι λίγο πολύ όλα. Απλά κάποια είναι χειρότερα. Δηλαδή, ας πούμε, εδώ πάνω που έχει βγει λίγη εποξική, επειδή έχω βάλει το κερί πριν, ξέρω ότι δεν θα πιάσει. Οπότε δεν με καίει ιδιαίτερα. Κάνω μόνο στα σημεία που ξέρω ότι αν πιάσει θα με δυσκολεύσει. Ας πούμε και στη λαβή, λίγο καθάρισμα μπορώ να το κάνω δυνατά. Το μεγαλύτερο και σημαντικότερο σημείο είναι εδώ η ένωση. Εκεί δεν θέλω να έχω οπωσδήποτε καθόλου. Και γι' αυτό θα επιμένω κιόλας. Ένα πράγμα που συμβαίνει με το ασετόν είναι ότι ενώ το καθαρίζει, αν βγει πάλι εποξική, δεν αλλάζει κάτι. Θα μείνει. Ένας ωραίος τρόπος λοιπόν για να καθαρίζουμε είναι, αφού φάμε τα χοντρά με το ασετόν μας, να χρησιμοποιήσουμε WD-40 ή τέλος πάντων κάποιο λάδι. Και ο λόγος είναι γιατί αυτό και καθαρίζει, αλλά ακόμα και αν μείνει κάτι, μετά θα μπορούμε να καθαρίσουμε την εποξική χωρίς να είναι πρόβλημα. Αυτά εδώ είναι μπατονέτες για μακιγιάζ. Είναι πιο σκληρές από τις κλασικές μπατονέτες και πιο μυτερές, οπότε είναι πιο εύκολο να μπούμε έτσι σε σημεία όπως εδώ, ας πούμε, για να καθαρίσουμε. Γενικά τώρα θα πρέπει να φυλάω λίγο σκοπιά. Η εποξική που χρησιμοποιώ είναι μισάωρη, δηλαδή μέχρι να γίνει τζέλ για να πάψει να βγαίνει από σημεία θα πρέπει να είμαι εδώ τουλάχιστον καμιά ώρα. Εντάξει, δεν θα χρειάζεται να το κάνω αυτό για μία ώρα, αλλά για καμιά ώρα θα πρέπει να είμαι εδώ γύρω και να βλέπω αν έχει βγει κάτι, και αν έχει βγει να το καθαρίζω. Τώρα εδώ ανάθεμα και αν θα φανεί τίποτα. Θέλω να κάνω την τρύπα μου. Έχω βάλει ένα διάρρη τρυπάνι, απλά δεν έχω κάποιο σημείο εδώ να πατάει flat. Επειδή εδώ τώρα γεμίσει λίγο με εποξική την οποία έχω καθαρίσει, θα πάω και θα σηκώσω λίγο μέχρι να φτάσω στον ορίχαλκο. Και θα κάνω το ίδιο, τσαπ, και από την άλλη. Αφού φτάσω στον ορίχαλκο, εκεί σιγά σιγά θα αρχίσω να πιέζω λίγο από εδώ, λίγο από εδώ, λίγο από εδώ, λίγο από εδώ, μέχρι ουσιαστικά οι δύο τρύπες να συναντηθούν στο κέντρο. Εν τέλει έβαλα κάτι να ακουμπάω. Γενικά όσο βλέπουμε φως από την άλλη και δεν έχουμε κάνει καινούργια τρύπα, είμαστε σε καλό δρόμο. Εδώ τώρα θα γίνει κάτι το οποίο ουσιαστικά θα το μάθουμε μαζί. Ένα πράγμα το οποίο δεν έχω μάθει ακόμα να κάνω, ή τουλάχιστον να κάνω όπως θα ήθελα να το κάνω, είναι η πομπέ πύρι. Υπάρχουν κάποια tutorial στο YouTube, τα οποία είμαι σίγουρος ότι δουλεύουν,
Προς το παρόν θα ακολουθήσω μία τεχνική που είναι η πιο απλή να το πω. Απλά με ένα τέτοιο σφυράκι. Χτυπάμε από εδώ λίγο, χτυπάμε από εδώ λίγο. Χτυπάμε από εδώ λίγο, χτυπάμε από εδώ λίγο. Γενικά τώρα εδώ θα είναι λίγο περίεργο, δεν ξέρω τι θα φαίνεται. Οπότε ζητώ προκαταβολικά συγγνώμη. Και ελπίζω να μην φέρω την καταστροφή βασικά. Γιατί είναι κρίμα. Έφτιαξα εδώ έτσι ένα ωραίο πομπέα μονάκι από μία βέργα, όπου θα πατήσει μία πλευρά του πύρου και με την άλλη θα βαράμε το σφυρί. Ελπίζω να φαίνεται. Δυστυχώς δεν μπορώ να κάνω πολλά γιατί είναι ένα βήμα το οποίο δεν ξέρω σωστά και καλά, οπότε πρέπει να βλέπω όσο καλύτερα γίνεται. Δεν άρχισε πολύ καλά. Κάνω λίγο από τη μία, λίγο από την άλλη. Θα ήταν καλύτερο να είχα ένα πιο μαλακό υλικό. Είμαι σίγουρος ότι ο ανοξίδωτος πύρος δεν βοηθάει. Αλλά για πάμε να δούμε. Επίσης νομίζω ότι έχω αφήσει πάρα πολύ υλικό να εξέχει. Γίνεται άρα γιατί τίποτα. Πλάκα θα έχει τώρα να έρθει η καταστροφή και να πάει άπατο όλο το project. Αλλά εντάξει, να κάνουμε, έτσι είναι η μαχαιροποιία. Αλλιώς δεν μαθαίνουμε. Ρισκάρουμε. Ο λόγος που το δείχνω αυτό είναι για να μην νιώσετε άσχημα, ενώ κανείς δεν ξέρει τα πάντα. Και εγώ δεν ξέρω τα πάντα, γιατί έτσι δοκιμάζω. Και ελπίζω. Έχω δει 10 βίντεο, έχω διαβάσει 5 πράγματα. Και ελπίζω να μην κάνω ζημιά. Φαντάζομαι ότι πολλοί από εσάς μπορεί να νιώθετε κάπως έτσι. Όπως νιώθω τώρα εγώ. Που κάποιος σας λέει να κάνετε κάτι και το δοκιμάζετε και δεν ξέρετε αν όντως βοηθάει ή όχι. Επειδή όμως από τον άνθρωπο από τον οποίο αντέγραψα αυτό το πράγμα εμπιστεύομαι την κρίση του, γιατί είναι πάρα πολύ καλός μαχαιροποιός, λέω να συνεχίσω τη δοκιμή και ό,τι γίνει. Έκανα έτσι ένα γρήγορο καθάρισμα με 800 γυαλόχαρτο και μετά το πέρασα στη βούρτσα. Πολύ γρήγορα, πέρασα έτσι όλη τη λαβή, γι' αυτό έχει ψιλογυαλίσει. Ο λόγος που δεν δείχνω τη βούρτσα είναι διότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνο σαν εργαλείο. Κυριολεκτικά πεθαίνει κόσμος από αυτό. Και δεν θεωρώ ότι είμαι ο κατάλληλος άνθρωπος να δείξω σε κάποιον άλλον πώς να τη χρησιμοποιεί σωστά. Εδώ έχω λίγα σηματάκια από το σφυρί, δυστυχώς. Είναι ό,τι είναι. Μπορώ να τα καθαρίσω μάλλον και θα προσπαθήσω. Αλλά δεν είμαι σίγουρος πόσο καλά θα πάει. Σίγουρα ο τρόπος που διάλεξα να κάνω τον πύρο δεν πήγε τέλεια. Είναι πομπέ, έχει ωραία υφή, αλλά πολύ ρίσκο και δεν έχει γίνει όσο πομπέ θα ήθελα. Είναι κάτι το οποίο σίγουρα πρέπει να δουλέψω και θα δουλέψω. Οπότε όλο το τελευταίο σκέλος, αν θέλετε το ακούτε. Όπως και να έχει, το μαχαίρι πέρα από το ακόνισμά του είναι έτοιμο. Δεν θα το δείξω τώρα. Θα προχωρήσω στη θήκη του και αφού τελειώσουμε και τη θήκη θα γίνει μια τελική παρουσίαση. Αυτά προς το παρόν. Θα λέμε την επόμενη φορά.